Γεια σας παιδιά, Τόλης εδώ και στο σημερινό μας βίντεο παίζουμε Party Games. Είμαστε στον Hypixel server και είμαι τώρα μαζί με τον Captain Mikel GR, αλλά είπε ότι θα πάει κάπου και θα ξανάρθει. Οκ, και τώρα τον περιμένω. Ας παίξουμε πάντως εμείς, κανονικά. Όπα. Λοιπόν, και... ξέρετε να παίζετε, απλά πρέπει να σκοτώνετε σε αυτό το συγκεκριμένο παιχνίδι τα ζώα. Οι αγελάδες σας δίνουν 5 βαθμούς, τα γουρούνια 3 και οι κότες 1. Βλακεία οι κότες. Τέλος πάντων, το κακό είναι... Όπα, το είδατε, έλεγε μείον point. Είναι, μου μειώνει πόντους, τώρα πόσους δεν ξέρω. Πάντως μου μειώνει πόντους το μείον point. Και είναι βλακεία, δεν μ' αρέσει, είναι σπαστικό. Δεξιά μας είναι η κατηγορία, ποιος είναι πρώτος κλπ. Λαγκάρω. Ναι, βγήκαμε τελευταίοι. Το βλέπετε στο Star Account. Αυτό είναι το πιο σπαστικό παιχνίδι, δεν μ' αρέσει καθόλου. Όπως λέει και η περιγραφή του παιχνιδιού, punch the beach, πώς το λένε αυτά. The bats νομίζω. Σκοτώνεις νυχτερίδες. Υπάρχουν τα punch me νυχτερίδες, έτσι λέγονται. Σου δίνουν 1 βαθμό και τα bonus bat που δίνουν 5 νομίζω. Και έχουμε και double jump, αλλά τώρα το χρησιμοποίησα. Οπότε... μαζί μας είναι... α ναι, το είπα. Όχι ρε, είπα να ανεβώ. Σκότωσέ τη! Εγώ παρά το τίποτα, δεν πειράζει. Όπα, γιατί πάτσε... ναι, οκ, εντάξει. Kill this bitch. Είμαι ακόμα τελευταίος. Ναι. Έχω το ροζουλί χρώμα. Θα πρέπει να πετύχω τα ροζ γουλ. Ωραία. Όπα. Κολλάω, το βλέπετε. Κολλάω πολύ, όχι απλά. Μην κολλάς. Τρέχα κολόμαξάκι. Τρέχα. Γιατί δεν τρέχει? Γιατί... το θέμα είναι τώρα εδώ στο παιχνίδι να ρίχνετε σε όποιο γουλ, σε όποιο μαλλίδι δηλαδή, σε όποιο σου δείχνει. Τώρα π.χ. εμένα εδώ πέρα μου δείχνει το ροζ κάτω. Τρέχα! Γιατί δούλεψε κολόμαξι. Αυτό είναι το αγαπημένο μου, ωραία. Αλλά θα χάσω, δεν υπάρχει περίπτωση. Ο άλλος... έλα ρε. Έλα, κάνω βίντεο. Α, τι βίντεο? Τι χρώμα έχω? Α, το μπλε. Τι βίντεο? Party Games, Hypixel. Α, Party Games. Ναι. Το είπα στα παιδιά εδώ πέρα ότι είσαι και εσύ μέσα. Ποια παιδιά? Στα παιδιά. Στο βίντεο ρε, Μικέλ, δεν κατάλαβες. Α, οκ. Ωραία. Θα χάσω, έχω χάσει.
Ωραία, και καλά. Αχ, δεν έχω που να χρωματίσω. Κοίτα αυτός πόσο έχει ρε. Εγώ είμαι ο μπλε. Όχι, ποιος είμαι εγώ. Α, μπλε είμαι, ναι. Τα party games τι πρέπει να κάνουμε γιατί ξέχασα. Έχει διάφορα παιχνιδάκια. Π.χ. τώρα παίζει αυτό με τις βάρκες. Κάνεις αγώνα με βάρκες. Και είναι κάτι ξύλα που δεν πρέπει να τρακαρίσεις, γιατί αν τα τρακαρίσεις πας πάλι στην αρχή. Υπάρχει πολλά ρε, διάφορα. Οργέμαι να σου εξηγώ. Όχι, πέθανα! Καλά, θα εξηγήσω για το βίντεο. Υπάρχει αυτό που έπαιζα πριν με το χου. Πρέπει να χρωματίσεις πιο πολύ. Α, Θυμάσαι. ναι, οκ. Υπάρχει ένα άλλο, νομίζω στο Party Games 2, γιατί υπάρχει το 1 και το 2, που σου πετάνε, πώς τα λένε αυτά, σαν είναι, σαν κανόνια, σου πετάνε κάτι μπάλες τέλος πάντων, και αν σε ακουμπήσουν πέθανες και πρέπει να μείνεις. Στρίψε κολόβαρκα, κομιτζή. Τέλος πάντων. Υπάρχουν άλλα που πέφτουν χιονόμπαλες και πρέπει να καλυφθείς. Έχασα. Α, ναι, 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 α, party games, τώρα τα θυμήθηκα. Α, μου έδωσε ξύλο. Α, ναι, αυτό που παίζω που σας έλεγα με τις χιονόμπαλες. Και θα δεις το Έχω βίντεο. καιρό να παίξω γι' αυτό. Και ένα που είναι με το κάτι γουρούνια που πρέπει να τα πιάσεις. Ναι. Με κάτι Ένα βάρκες, άλλο που με κάτι βάρκες αγώνες. Ένα άλλο που σκοτώνεις ζώα. Όχι, και ένα άλλο που είσαι πάνω στο... Α, πάνω στο γουρούνι, ναι. Ναι, και σκοτώνεις τους άλλους. Ναι. Είχα βγει πρώτος. Και το άλλο που γίνεται κόκκινο, κίτρινο. Α, ναι, ναι, πράσινο. κάτι με βολκέινο λεγότανε. Είναι σαν το TNT Run εκείνο που λες. Που λέω κι εγώ δηλαδή. Μοιάζει. Παρόλο. Αλλά τα μπλοκ πέφτουν αυτόματα, δεν τα κάνεις εσύ. Ναι, στο TNT Run πέφτουν αυτόματα. Δεν πέφτουν αυτόματα, τρέχεις και πέφτουν. Ναι, εντάξει, αυτό εννοούσα. Στο άλλο γίνεται και αυτόματα να ενεργοποιούνται, αλλά και όταν τα πατάς. Λαγκάρω σε αυτό το παιχνίδι. Πάω με 5 Sorry. FPS. Λολ. Όταν πέφτουν οι γιονόμπαλες. Τι wave είμαστε, 10. Όχι! Δεύτερος! Όλε! Άντε. Α, αυτό με το τραμπολίνο. Να, ναι, που πρέπει να πάρεις τα μπλοκ. Ναι, έχει κάτι μπλοκ στον αέρα, θα εμφανιστούν. Να το. Είναι τα coin. Ξέρεις πόσες φορές είχα πάρει το κόκκινο, που είναι το καλύτερο. Πόσο. Σε ένα μάτς. Γύρω στις 10 φορές. Και ήμουνα με τον ναι! Ήμουνα με τον Άγγελο. Ξέρεις ποιον Άγγελο? Ναι. Και έκλαιγε ρε, μου λέει άσε μου κανένα booster. Π.χ. μόλις τώρα πήρα ένα κόκκινο. Όχι! Ωραία. Όχι! Τρίτος! Γιατί τρίτος! Έχω 3 βαθμούς στο star account. Να το volcano που σας έλεγα. Το κάθομαι. Μετά πάμε και ένα μαζί. Μετά θα παίξουμε Bounty Hunters.
Α, ζώα. Nice. Τι ζω. Nice to meet you. Αυτά με τα ζώα. Δεν είναι αυτό το Bounty Hunters. Τι είναι το Α, αυτό με το bow. Ναι, και με το σπαθί που παίζετε όλα με το χρήστη. Α, sorry, το μπέρδεψα. Lag. Όπα, όχι! Θα πέσω. Όχι! Πρώτος! GG, man! Όχι, το χειρότερο. Τώρα ψαρεύουμε γουρούνια, πρέπει να τα βάλουμε σε αυτή την τρύπα. Όποιος κατάλαβε. Τρύπα. Καταλάβαμε, μην το συνεχίζεις. Μπες μέσα! Στην τρύπα! Στην τρύπα! Ωραία, έβαλα ένα. Κοίτα glitch. Νομίζω ή έτσι είναι από μόνο του. Δεν ξέρω, όχι, έτσι είναι από μόνο του, ρε. Μέσα! Μέσα στην τρύπα! Μπήκε! Κοίτα τα μικρούλικα. Μπαίνουν και πιο εύκολα μέσα βαθιά στην τρύπα. Αλλά και δίνει περισσότερους πόντους. Π.χ. τώρα είμαι τελευταίος. Ο άλλος έχει 8 πόντους, ο πρώτος, εγώ έχω 2. Σε μένα έλα! Σκατώ. Έλα! Το βάλα μέσα! Μες στην τρύπα, άντε γεια. Έλα! Τώρα νομίζω τέλειωσε το μάτσο. Ναι, τελείωσε. GG, lag, 2 FPS. LOL. Λοιπόν, αυτά για αυτό το βίντεο. Μικέλ, πες αντίο. Goodbye. Bye και από μένα. Γεια σας.